Ήξερες ότι η πρώτη κατοικία του Όθωνα και της Αμαλίας στην Αθήνα δεν ήταν παλάτι, αλλά ένα απλό σπίτι στην οδό Σταδίου? Είμαι η Τζίνα και μαζί εξερευνούμε κάθε προορισμό, ανακαλύπτοντας τις μοναδικές κρυμμένες ιστορίες που τον κάνουν ξεχωριστό. Βρίσκομαι έξω από το Μουσείο της Πόλεως των Αθηνών, το πρώτο παλάτι του βασιλιά Όθωνα και της βασίλισσας Αμαλίας. Εδώ η Αθήνα του 19ου αιώνα ζωντανεύει μέσα από τέχνη, αντικείμενα και ιστορίες εκείνης της εποχής. Πάμε λοιπόν να ανακαλύψουμε τα μυστικά του. Πριν από σχεδόν 200 χρόνια η περιοχή γύρω από τη σημερινή πλατεία Κλαθμόνος ήταν γεμάτη χωράφια και απομονωμένα αγροτεμάχια. Ελάχιστα σπίτια υπήρχαν τότε και δύσκολα θα φανταζόταν κανείς ότι αυτό το ήσυχο σημείο θα γινόταν κάποτε η καρδιά της Αθήνας. Το διόροφο κτίριο που σήμερα στεγάζει το Μουσείο της Πόλεως των Αθηνών είναι ένα από τα πρώτα σπίτια που χτίστηκαν μετά την Επανάσταση του 1821. Η ανέγερσή του έγινε το 1833 σε σχέδια των Γερμανών αρχιτεκτόνων Liders και Hofer και αποτελεί χαρακτηριστικό δείγμα του πρώιμου νεοκλασικού ρυθμού που θα διαμόρφωνε το πρόσωπο της νέας ταυτότητας. Χτίστηκε σαν κατοικία του Χιώτη Τραπεζίτη Σταμάτη Δεκόζη Βούρου, μιας από τις πιο εξέχουσες προσωπικότητες της εποχής και ενός ανθρώπου που πίστεψε στο μέλλον της Αθήνας και άφησε το αποτύπωμά του στην ιστορία της. Λίγοι όμως γνωρίζουν ότι αυτό το σπίτι ήταν γνωστό στους Αθηναίους σαν το Παλαιό Παλάτι, καθώς χρησιμοποιήθηκε σαν κατοικία του νιόπαντρου βασιλικού ζεύγους του Όθωνα και της Αμαλίας από το 1836 μέχρι το 1843. Για να καλυφθούν μάλιστα οι ανάγκες του ανακτόρου, νοικιάστηκαν και οι διπλανές κατοικίες και συνδέθηκαν με μία στοά που σχεδίασε ο βαβαρός αρχιτέκτονας Χοκ κατόπιν εντολής του βασιλιά Όθωνα. Εδώ οργανώθηκαν οι πρώτοι χωροί των ανακτόρων, οι οποίοι είχαν εξαιρετική απήχηση στους Αθηναίους και ήταν μια από τις πιο λαμπρές κοινωνικές εκδηλώσεις της εποχής. Μάλιστα, ένας από αυτούς συνδέθηκε με μια έκφραση που χρησιμοποιείται ακόμα και σήμερα. Ο χορός αυτός οργανώθηκε προς τιμήν της νέας βασίλισσας και καλεσμένοι ήταν ήρωες της Επανάστασης και άλλα σημαντικά πρόσωπα της ελληνικής κοινωνίας. Κάποια στιγμή τον χορό, ένα παραδοσιακό τσάμικο, τον έσερνε ο Δημήτρης Πλαπούτας. Ο Κολοκοτρώνης λοιπόν, που γνώριζε τη συνήθεια του οπλαρχηγού να εξφενδονίζει τα τσαρούχια του ψηλά στον αέρα όταν χόρευε, ακούστηκε να λέει «Το νου σου, Μήτρο, σιγά τον πολυέλαιο». Η φράση αυτή έμεινε στην ιστορία και χρησιμοποιείται ακόμα και σήμερα με διαφορετική όμως σημασία τώρα πια. Μετά τη μετακόμιση του βασιλικού ζεύγου στο νέο παλάτι της πλατείας Συντάγματος, το παλαιό παλάτι επέστρεψε σιγά σιγά στη σιωπή του. Το κτίριο άλλαξε πολλές χρήσεις και ιδιοκτήτες μέχρι που απέκτησε ξανά ζωή, αυτή τη φορά σαν μουσείο της πόλεως των Αθηνών. Στους χώρους όπου κάποτε αντιχούσαν οι μουσικές των βασιλικών χωρών, σήμερα ζωντανεύει η μνήμη της παλιάς Αθήνας. Έπιπλα, πίνακες, αντικείμενα και φωτογραφίες αφηγούνται την ιστορία της πόλης από τα πρώτα της βήματα σαν πρωτεύουσα μέχρι τα τέλη του 19ου αιώνα. Εδώ κάθε δωμάτιο μοιάζει να ψιθυρίζει μια διαφορετική ιστορία, μια ιστορία για μια πόλη που άλλαξε, μεγάλωσε και έγινε σύμβολο μιας ολόκληρης εποχής. Σήμερα το αρχοντικό του Δεκόζη Βούρου στεγάζει από το 1980 το Μουσείο της Πόλεως των Αθηνών,
που ίδρυσε ο Λάμπρος Ευταξίας, δυσέγγονος του Σταματίου Δεκόζη Βούρου. Οι επισκέπτες έχουν την ευκαιρία να ταξιδέψουν πίσω στο χρόνο και να δουν πώς ήταν οι χώροι του πρώτου ορόφου όταν το κτίριο χρησιμοποιούνταν σαν βασιλικό ανάκτορο. Ο πρώτος όροφος του κτιρίου αναπαριστά τις καθημερινές συνθήκες διαβίωσης της βασιλικής οικογένειας. Ο επισκέπτης μπορεί να δει αντικείμενα και σκεύη μαγειρικής που χρησιμοποιούσαν στο παλάτι, ενώ το σαλόνι της βασίλισσας Αμαλίας αναδεικνύει τη χαρακτηριστική επίπλωση σε στυλ Biedermeier, δίνοντας μια αίσθηση της κομψότητας της εποχής. Εκτός από το σαλόνι της Αμαλίας, ο επισκέπτης μπορεί να δει και το γραφείο του βασιλιά Όθωνα, το σαλόνι του, καθώς και την αίθουσα του θρόνου με την επιβλητική επίχρεση πολυθρόνα που τοποθετήθηκε στη θέση του θρόνου, δίνοντας την αίσθηση της αυλικής μεγαλοπρέπειας. Ενδιαφέρον έχουν και άλλα αντικείμενα που ανήκαν στη βασιλική οικογένεια, όπως το σκάκι του Όθωνα, τη φορεσιά και το πιάνο της βασίλισσας Αμαλίας, καθώς και το γραφείο του Προέδρου της Βαβαρικής Επιτροπής Αντιβασιλείας Άρμανσμπεργκ. Ένα από τα πιο σημαντικά εκθέματα είναι το χειρόγραφο σύνταγμα του 1844, το οποίο υπήρξε σταθμός στην πολιτική ιστορία της Ελλάδας. Εκτός από τις εσωτερικές αίθουσες του παλατιού, ο χώρος μπροστά από το κτίριο, γνωστό σήμερα σαν πλατεία Κλαθμόνος, ήταν διαμορφωμένος σε κήπο από τη βασίλισσα Αμαλία. Ο κήπος αυτός υπήρξε ο πρώτος δημόσιος κήπος της Αθήνας και εκτεινόταν μέχρι την πλατεία Κολοκοτρώνη. Με την επιμέλεια του γεωπόνους Μάρατ, περιλάμβανε φοίνικες και λεύκες, καθώς και συντριβάνι και μια στέρνα με χρυσόψαρα. Ο κήπος ήταν γνωστός σαν κήπος του παλαιού παλατιού και αποτέλεσε σημείο αναφοράς για τους Αθηναίους της εποχής. Αν και σήμερα δεν υπάρχει παρά ένα μικρό κομμάτι του, ο επισκέπτης μπορεί ακόμα να δει έναν από τους φοίνικες που φύτεψε η βασίλισσα Αμαλία, διατηρώντας ζωντανή την ανάμνηση της πρώτης απόπειρας δημιουργίας ενός δημόσιου χώρου πρασίνου στην πόλη. Καθώς ολοκληρώνει κανείς την περιήγηση στο Μουσείο της Πόλεως των Αθηνών, νιώθει ότι έχει ταξιδέψει πίσω σε μια εποχή που διαμόρφωσε την Αθήνα όπως την γνωρίζουμε σήμερα. Από τα βασιλικά δωμάτια μέχρι τις μικρές λεπτομέρειες που συνθέτουν την καθημερινή ζωή της βασιλικής αυλής, κάθε γωνιά του κτηρίου αφηγείται μια ιστορία που συνδέει το παρελθόν με το παρόν. Όταν βγεις στον κήπο ή σταθείς μπροστά από τον ιστορικό φοίνικα, θα καταλάβεις πως το παλάτι αυτό δεν ήταν μόνο τόπος εξουσίας, αλλά και σημείο σύνδεσης με τη φύση και την κοινωνία της εποχής. Το μουσείο δεν είναι απλά μια επίσκεψη στο παρελθόν, αλλά και ένα κάλεσμα για να σκεφτείς πως η ιστορία συνεχίζει να ζει και να αναπνέει γύρω μας. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις like και εγγραφή στο κανάλι για να συνεχίσουμε να ανακαλύπτουμε μαζί προορισμούς γεμάτους αυθεντικότητα, ιστορίες και λίγη μαγεία. Είμαι η Τζίνα και σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου και σε αυτό το ταξίδι.